Γεια σας παιδιά, Όντι εδώ. Τελικά δεν θα σταματήσω το κανάλι. Δεν έχω πάρει PC, δεν έχω πάρει τίποτα, αλλά δεν θα το σταματήσω. Ελπίζω να σας άρεσε το intro που είχα κάνει. Αλλά, γάμο το, δεν θα το σταματήσω. Δεν γίνεται. Πήγαιναμε τόσο καλά, έφτασε τις 23 εγγραφές και είμαι ευχαριστημένος. Και πιστεύω ότι αν συνεχίσω θα φτάσω πολύ περισσότερες. Δεν το κάνω μόνο για τις εγγραφές, το κάνω και για εσάς να περνάει η ώρα σας και για μένα να περνάει η ώρα μου που μου αρέσει το YouTube. Επίσης πείτε μου στα comments τι αξεσουάρ θέλετε να πάρω. Αλλά Razer. Λοιπόν, Razer είναι η αγαπημένη μου εταιρεία από αξεσουάρ. Από αυτή σκέφτομαι να πάρω πράγματα. Γράψτε μου κάτω στα comments τι αξεσουάρ της Razer θέλετε να πάρω. Ή αν υπάρχει καλύτερη εταιρεία από τη Razer και να την ψάξω και να παραγγείλω αξεσουάρ. Επίσης πείτε μου τι PC να πάρω. Οποιοδήποτε και να είναι αυτό το PC, να είναι gaming και καλά γραφικά. Και μα το Θεό, όποιος μου προτείνει το καλύτερο PC, θα τον βάλω μέσα στο βίντεο. Ας μην έρθει στο σπίτι μου, θα βάλω το comment που μου είπε. Και πραγματικά θα γίνεις πολύ διάσημος, φίλε μου, όποιος και να είσαι που θα μου το πεις. Τέλος πάντων, όσο για να αφορά τα βίντεο τα ίδια θα είναι, σύντομα έχω κάνει και θα ανεβάσω το Minecraft επεισόδιο 5. Να το θυμάστε, επιβίωση, να το περιμένετε, να το λαχταρίσετε. Λοιπόν, αυτά, like, subscribe, ελπίζω να ήσασταν ευχαριστημένοι με αυτά τα νέα. Στα αλήθεια θέλω να μου γράψετε ακόμα κάτι. Παιδιά, αλήθεια, υποσχεθείτε το να μου το γράψετε. Ωραία! Λοιπόν, αυτά, κάντε ένα like για να γίνει πιο γνωστό το βίντεο. Subscribe για να υποστηρίξετε το κανάλι. Αυτά από μένα. Καλή συνέχεια. Γεια σας.